Αλήθειες πως make-up artist δεν θα σας έλεγα εύκολα, γιατί δεν θέλω να σε πληγώσω. Αλήθεια νούμερο 1. Ότι αν εσύ δεν προσέχεις το δέρμα σου, δεν ενυδατώνεις, δεν κάνεις τις περιποίησεις σου, χωρίς πολλά και τρελά πράγματα, ένα primer ή μία ενυδατική την ημέρα που θα σου κάνω εγώ το μακιγιάζ δεν σε σώζει. Θέλει προσπάθεια και από σένα συστηματικά να προσέχεις το δέρμα σου για να έχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αλλιώς δεν θα υπήρχαν δερματολόγοι, δεν θα υπήρχαν οι πλαστικοί, όλοι θα βάζουμε ένα make-up και μια κρέμα και όλοι οι make-up artists θα είχαμε γίνει εκατομμυριούχοι, να το πω κι αλλιώς. Αλήθεια νούμερο 2. Όλοι θέλουμε το πρόσωπο και το μακιγιάζ μια celebrity, ενός μοντέλου που μπορεί να βλέπει σε Pinterest, σε κάποιο social και να μας δείχνει στη φωτογραφία καλή ώρα και να θέλεις το αντίστοιχο μακιγιάζ. Αλλά υπάρχει τέλειος φωτισμός πολλές φορές σε αυτές τις φωτογραφίες, Photoshop, επεξεργασία στην εικόνα και δεν είναι η πραγματικότητα. Και πάμε να σου δείξω κάτι πολύ απλό. Με βλέπεις εδώ και πέφτουν πάνω μου τουλάχιστον 20 λάμπες και άλλο ένας μικρός καθρέφτης με LED πάνω. Κλείσω όμως τις μικρές, κοίτα πώς φαίνεται το μακιγιάζ μου. Καμία σχέση. Πώς φαίνονται οι γραμμές και αν κάνω εδώ πώς φαίνονται ακόμα και οι ρητίδες. Κάτσε να ανοίξω πάλι το φως. Οπότε, να έχουμε προσδοκίες, ναι, το μακιγιάζ μπορεί να κάνει πολλά πράγματα και να βελτιώσει και, αλλά δεν μπορεί να κάνει θαύματα. 3. Φυσικό μακιγιάζ, το οποίο να βγει τέλεια σε φωτογραφία και κάμερα, δεν υφίσταται. Ή θέλω ένα μακιγιάζ όπως είμαι κάθε μέρα και να βγει ωραία σε κάμερα και σε φωτογραφία. Δεν υφίσταται, δεν παίζει αυτό, δεν ξέρω πώς αλλιώς να σου το πω. Πάντα το μακιγιάζ που κάνουμε χάνει τουλάχιστον 30 με 40% ανάλογα και τους φωτισμούς και το περιβάλλον στο οποίο θα κινηθούμε. Οπότε, εάν θέλεις να βγει σχετικά φυσικό το μακιγιάζ σου σε κάμερα και φωτογραφία, πάει να πει ότι ως make-up artist θα πρέπει να δουλέψω 20 και 30% παραπάνω για να βγει το αποτέλεσμα που θέλεις. Και ακόμα ελπίζω να βοήθησα και ό,τι απορίες και σχόλια έχετε τα λέμε από κάτω και εννοείται απαντάω πάντα με βίντεο. Σας φιλώ και σας ευχαριστώ που είστε εδώ.